Σήμερα θα παίξουμε Free Fire και θα πάρουμε, όπως είδατε και από τον τίτλο, θα κάνουμε πάλι ένα room. Θα κάνουμε πάλι ένα room στο Free Fire με hack. Και σας άρεσε full το άλλο. Το είχαμε πάει τρένο, όχι, είναι το πιο viral βίντεο στο κανάλι μου. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ για part 2. Έχουμε μπει σε ένα άλλο map. Ωραία. Πάμε. Σήμερα θα κάνουμε πάλι το ίδιο hack. Απλά, όχι για κάτι τέτοιο. Απλά να το δείξουμε πιο ωραία. Πώς να το πω. Θέλαμε να κάνουμε και part 2 απλά ρε μπρο και το κάναμε πάλι. Τι να σας πω. Για όσους που γράφανε στα σχόλια δεν ξέρω πώς να το κάνω, δεν έδειξε το νούμερο. Δεν το βγήκατε πίσω. Να το πήγαινατε πίσω, συγγράψατε στα σχόλια ρε φίλε. Έχω έρθει εγώ τώρα με το CP Τέλος πάντων, και όχι μόνο για σας, εντάξει δεν με νοιάζει κιόλας, δεν θέλω να σου φωνάξω κιόλας, είπαμε. Βάζουμε XP, ήθελα να το κάνουμε πάλι, ήθελα να έχουμε μια σειρά στο κανάλι. Να πάρουμε λίγο τα καλά τα όπλα. Αυτό. Θα πάρουμε τα OG's παιδιά. Τα OG όπλα. Όποιος θυμάται. Τώρα που είμαστε στο part 2 λοιπόν, ήθελα να σας πω ένα ευχαριστώ που φτάσατε το άλλο βίντεο τόσα views για να κάνουμε part 2. Μπορεί να έχει part 3 με άλλο map και part 4 με το άλλο map. Έλα εδώ. Απλά σε αυτό το βίντεο, επειδή όλοι το ξέρετε πια νομίζω, πιο πολύ θα παίξουμε ένα v1. Έλα. Όσο γι' αυτό, για τα βίντεο που βλέπετε όλοι με τις κάρτες, έρχεται νέο βίντεο για κάρτες που έπρεπε να μπουν, αλλά δεν μπήκαν ποτέ στο FC25. Και μετά θα το στείλω και μήνυμα μπροστά σας σε ένα short για να δείτε ότι θα το στείλω μήνυμα. Δεν θα μου απαντήσω ποτέ, το ξέρω, αλλά θα προσπαθήσω. Πού είναι ρε. Σπίτι, ανάτος. Τον πέτυχα χίτσα τον ούσκοπ στον αέρα. Κλιπ. Ξέχασα και τα μπαμπου. Ωραία. Πάμε να αλλάξουμε λίγο skin. Με το ωραίο το πράγμα. Γιατί δεν μου δουλεύει. Δουλεύει. Τι δουλεύει. Τι είπα τώρα. Γιατί δεν μου δουλεύουν τα κουμπιά γάμου. Έλα εδώ. Headshot. Πέτυχα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Για κάποιο λόγο ήθελα να αλλάξω και τα skins, αλλά δεν μου δούλευε. Δεν μου δουλεύει για κάποιο λόγο.
να μου πιάσει μπράβο. Αν με φάει τώρα. Τον έφαγα. Αλλά μ' άφησε loot. Παιδιά, μην το βλέπετε έτσι ως υπητερωρή. Δεν είναι άχρηστος. Είναι πολύ καλός ο Fire. Το πέτυχα. Παιδιά, αυτό το hack είναι full αστείο. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο part, είναι ό,τι καλύτερο για χαβάλε να περάσει εδώ με τους φίλους. Μπορείς και να το στο PEX Pro και απλά να τσιτάρεις, ξέρω εγώ. Αυτό μπορεί να γίνει για πράγμα. Καμιά φορά τώρα που το σκέφτομαι. Τέλος πάντων. Πού είναι ο μπρο? Τον πέτυχα πολύ καλά. Τον έχω πετύχει πολύ καλά. Πού είναι ο μπρο? Βγήκα έξω από το map. Τα OG moments. Headshot. Τον πέτυχα. Πού είναι ο μπρο? Είναι πολύ πάνω και δεν το βλέπω. Είναι πολύ πάνω και δεν μου τα δείχνει, ρε. Το πετύχω στον αέρα. Μπα. Εγώ, παιδιά, θέλω να κάνω όσο πιο πολλά βίντεο Fortnite μπορώ. Αλλά αυτή τη στιγμή έχω κάτι δουλειές και δεν μπορώ να κάνω βίντεο Fortnite. Πού είναι, μπρο? Μπρο, πού είσαι? Αυτό είναι λίγο σπασμένο, το έχω ξανακάνει πολλές φορές. Δεν το είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο. Αλλά το κάνουμε καμιά φορά το μένω στο map. Ναι. Μη σχολιάστε. Fuck. Πέθανα. Εγώ ανεβεί από πάνω. Ρε, κοίτα εδώ, ο μπρο μου κάνε τέτοιο από πίσω. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει, ρε. Κάνω βίντεο, αγόρι μου! Ναι, βίντεο να βγαίνει! Έφε το ζει που έτσι μπορεί βίντεο. Παιδιά, μη σχολιάσετε φωνές. Ο αδερφός μου φωνάζει με τον μικρό μου αδερφό. Ο μπρο νομίζω ότι κάνει αυτό στο βίντεο. Επειδή τώρα είναι πίσω μου και μου φωνάζει. Μοιάζουν πολύ οι φωνές, μας το λένε συχνά. Εγώ πιστεύω ότι δεν μοιάζουν καθόλου. Εσείς τι πιστεύετε, γράψτε μου στα σχόλια. Ρε φίλε, μην τσακώνεστε. Καλά, εντάξει. Ένα βίντεο θέλω να κάνω καημένος άνθρωπος και άλλοι τσακώνονται. Σπιτερόρι, πού είσαι? Hello my friend. Πού είναι αυτός, ρε? Πού? Πού είναι, ρε? Κοίτα. Κοίτα. Αυτό μπρο είναι τέλειο. Και θέλω απλά να κάτσω και να τον πατάω όλη την ώρα αυτό.
Και κάνω αυτό. Στον αέρα. Έλα. Κοιτάω. Θα το πετύχω. Παιδιά, το είδατε. Το είδατε τώρα. Το είδατε. Ωραία φίλε, από πίσω γαμό. Κάνουμε αυτά. Παιδιά, σκάω ένα aimbot με αυτό το sniper. Δεν φαντάζεστε. Το έχω παρατηρήσει ότι φοράω το ίδιο skin που φορούσα το 24, όχι το 25 ήταν το 24. Το 25 νομίζω, ναι. Φορούσε ο CP και ο CP δεν φοράει το ίδιο. Γεια. Αυτό μου τη σπάει full. Παιδιά. Αυτό μου τη σπάει full στο CP ότι κάθεται και μόλις πάω να ξαναγερηθώ. Με τρόμαξε ρε. Λου. Στον αέρα. Ωραίο aimbot κάνουμε αυτό έλεγα. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Μου ήρθα από πίσω βλάκα. Τα λεφτά μου. Έλα εδώ. Τι με έκανε. Παιδιά το είδατε. Δεν τι έχει κάνει. Μου λέει αν τον βρω αυτός πετάει. Πόση ζωή έχει ο μπρο. Γιατί δεν πεθαίνει. Γιατί δεν πεθαίνει. Βρήκε νέο hack και δεν μας το λέει μάλλον. Κόλλησε. Παιδιά, λέω να το σταματήσω το βίντεο, επειδή είναι ήδη 13 λεπτά. Ή να το κρατήσω. Θα το κρατήσω, έλα, για σας. Παιδιά. Οπότε, ναι. CP GG's. Σου πω, αλλά δεν σε σκότωσα. Δυστυχώς. Προηγουμενικά 19-7. Και μετά λέτε ότι τον Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για part 2 όπως λέμε. Το part 2 εδώ ήταν, τελείωσε τώρα. Και έχουμε και part 3, αλλά όχι με αυτό το map. Ποιος ξέρει, έρχονται και νέα βιντεάκια shorts που κάνω για κάποιο λόγο κάθε μέρα. Όσοι δεν ξέρετε.
Και έρχεται ένα βίντεο που είναι σε άλλο. Να θυμάστε, το part 3 θα είναι σε άλλο map. Και αντίο.